Τότε ένας δάσκαλος είπε «Μίλησέ μας για τη διδαχή» και εκείνος απάντησε «Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να αποκαλύψει σε εσάς τίποτε άλλο εκτός από εκείνο που βρίσκεται κιόλας μισόξυπνιο στη χαραυγή της γνώσης σας». Ο δάσκαλος που περιδιαβάζει στη σκιά του ναού ανάμεσα στους μαθητές του δεν δίνει από τη σοφία του, αλλά μάλλον από την πίστη και την αγάπη του. Αν είναι πραγματικά σοφός, δεν σας προσκαλεί να μπείτε στο σπίτι της σοφίας του, αλλά μάλλον σας οδηγεί στο κατόφλι του δικού σας νου. Ο αστρονόμος μπορεί να σας μιλήσει για τη γνώση του που έχει για το διάστημα, αλλά δεν μπορεί να σας δώσει τη γνώση του. Ο μουσικός μπορεί να σας τραγουδήσει για το ρυθμό που υπάρχει σε ολόκληρο το σύμπαν, αλλά δεν μπορεί να σας δώσει το αυτί που συλλαμβάνει το ρυθμό, ούτε τη φωνή που τον αντιλαλεί. Και εκείνος που είναι έμπειρος στην επιστήμη των αριθμών μπορεί να σας πει για τα μέτρα και τα σταθμά, αλλά δεν μπορεί να σας οδηγήσει στην περιοχή τους, γιατί το δράμα ενός ανθρώπου δεν μπορεί να δανείσει τα φτερά του στον άλλο άνθρωπο. Και όπως ο καθένας από εσάς στέκεται μόνο στη γνώση του Θεού, έτσι πρέπει καθένας από εσάς να είναι μόνο στη δική του γνώση για το Θεό και στη δική του κατανόηση της γης. Σχολείο είναι κουδούνι. Εντάξει, καθηγητές, συμμαθητές. Χώμα, πλακάκι, σκάλες, αμφιθέατρο, εστιατόριο. Πέτρα, θρανία, καρέκλες. Πίνακες, μαρκαδόροι, πένες, μολύβια, κασετίνες. Στολή. Βιβλία. Πλανός. Ουρά, μαγιά. Φαγητό. Εστιατόριο, καντίνα. Ανακοινώσεις. Αλυσισόδου. Είναι μεσημέρι, κουδούνι, σχόλασμα. Ναι! Είναι μαθήματα.
μαθήματα. Αρχαία, νέα ιστορία, φυσική, χημεία, μαθηματικά. Ακαταλαβίστικα μαθηματικά. Είναι πρόλογο, κύριο μέρος, επίλογο. Όχι, είναι να σηκώνω το χέρι για να μιλήσω. Είναι διάλειμμα. Ναι! Παιχνίδι συναυλή. Είναι αποστηθίζονται σταυροφορίες. Μαθαίνω τύπους μαθηματικών. Παρακολουθώ ένα πείραμα. Είναι γυμναστική. Διαγωνίσματα, βαθμοί, καθημερινότητα. Εξετάσεις, απορίες, παρατηρήσεις, διαγωνισμοί. Είναι άσπρο, κόκκινο, κίτρινο, γκρι μπλε. Είναι κινητοκρυφά. Είναι βαθμοί. Είναι ύπνο στο θρανείο. Είναι γράψιμο, γράψιμο, γράψιμο. Είναι 6 χρόνια. Είναι Δευτέρα κάτι έχω, την Τρίτη δεν αντέχω. Είναι χρήσιμες πληροφορίες. Είναι άχρηστες πληροφορίες. Σχολείο είναι Παρασκευούλα ζάχαρη. Παρασκευούλα μέλι. Σχολείο είναι δημιουργό. Ναι, είναι μπογιές. Αυτοβελτίωση. Είναι τραγούδι, δημιουργική γραφή. Φωνητικό σύνολο. Είναι ποδόσφαιρο, καλαθόσφαιρο, αστίβος. Είναι συζήτηση, κριτική σκέψη, ψηφοφορία. Συμβουλιοτάξη. Διαφορετικότητα. Σχολείο είναι χαρά. Δρομές, τσικνοπέμπτη. Secret Santa. Ταξίδια. Αλλαγή. Γιορτές. Βαρετές γιορτές. Πάσχα, Χριστούγεννα, εκδηλώσεις. Επιτραπέζια, κρυφτό. Είναι δέντρα, θάμνη, φύση, γήπεδα. Σχολείο είναι οι φίλοι. Σχολείο είναι καθρέφτης. Οι συμμαθητές, βλακίες. Γέλιο, χαρά. Είναι άγχος, θυμός, ανυπομονησία. Αγωνία. Βαριέμαι, διστάζω. Λύπη, σκέψη. Σχολείο είναι γέλιο. Κλαίω. Νευριάζω. Είναι χαρακτήρας, ψυχολογία. Αξίες. Σχολείο είναι αγάπη. Σχολείο είναι φίλοι. Καινούργιοι φίλοι. Σχέσεις, παρές. Παρατσούκια. Σακωμή. Σίτηρη. Κουτσομπολιό. Καυγάδες, παρέες. Είναι φιλίες. Ναι, διάλειμματα με φίλους. Παρές. Αναμνήσεις. Ναι, είναι το μέρος που γνώρισα τον έρωτα της ζωής μου. Κι εγώ. Αυτό είπε μια παλιά μαθήτρια. Είναι το κάθε μέρα μας. Είναι το μέλλον. Ναι, σχολείο είναι το μέλλον Οι μας. κλάδοι, σπουδές. Οι εξετάσεις τετραμήνων. Σχολείο είναι η δουλειά Τα μας. όνειρά μας. Σχολείο είναι το κάθε μέρα μας. Σχολείο είναι αγάπη. Σχολείο είναι αγάπη. Σχολείο είναι αγάπη. Κάπου να πάμε χέρι με χέρι. Σε ένα άστρο σύννεφο, σε ένα παράδεισο, σε κάποιο αστέρι. Πάνω από σύννεφα, πάνω από θάλασσες και από στεριές. Στις γαλαξίες και στις απέραντες στις αστεριές. Πάνω από σύννεφα, πάνω από θάλασσες και από στεριές. Στις γαλαξίες και στις απέραντες στις αστεριές. Έλα μαζί μου μια νύχτα μόνο, βήμα με βήμα. Σαν γλάρι ξένιαστη να ταξιδεύουμε πάνω το κύμα. Εμείς κι αγάπη μας για άλλο όνειρο για άλλη φορά. Τον έρωτα μας Θεό να κάνουμε και βασιλιά. Εμείς κι αγάπη μας για άλλο όνειρο για άλλη φορά. Τον έρωτα μας Θεό να κάνουμε και βασιλιά. Μαζί μου κάπου να πάμε χέρι με χέρι. Σε ένα άστρο σύννεφο, σε ένα παράδεισο, σε κάποιο αστέρι. Πάνω από σύννεφα, πάνω από θάλασσες και από στεριές. Στις γαλαξίες και στις απέραντες στις αστεριές. Πάνω από σύννεφα, πάνω από θάλασσες και από στεριές. Στις γαλαξίες και στις απέραντες στις αστεριές.
Μέχρι πού μπορεί να φτάσει κανείς για να κυνηγήσει τα όνειρά του? Εσύ, μέχρι πού θα πήγαινες? Ποια διαδρομή θα ακολουθούσες? Θα τολμούσες να πας στην άλλη άκρη της γης? Φοβούνται οι άνθρωποι και διχιάζουν. Προτιμούν την ασφάλεια όσων έμαθαν να επαναλαμβάνουν. Μα η ζωή ξεκινά τη στιγμή που θα σταθείς όρθιος και θα πεις «Εγώ αυτόν τον κόσμο θα τον αλλάξω, θα τον αναποδογυρίσω». Παίρνεις το ρίσκο. Αφήνεις την ασφάλεια. Κάνεις ένα μικρό πηδηματάκι και βγαίνεις έξω από τον κύκλο. Και στέκεσαι κατά μεσής του κόσμου με τους χιλιάδες άγνωστους προορισμούς να σε περικυκλώνουν. Δεν κρατάς τίποτα μαζί σου. Ούτε καν το χάρτη δεν θυμήθηκες να πάρεις. Και τώρα γύρισε πίσω. Λέει εκείνη η φωνή που ακούγεται πάντα πριν τις μεγάλες αποφάσεις της ζωής μας και μας κάνει να φοβόμαστε και να διχιάζουμε. Μα εσύ της λες να σωπάσει. Απενεργοποιείς τα ηχεία της ανασφάλειας. Ακόμα μια γρήγορη ματιά γύρω σου. Πάρε κάτι μαζί σου. Το παλιό ακορντεόν είναι ακουμπισμένο στη γωνία που το παράτησες χθες βράδυ όταν προσπαθούσες να βγάλεις εκείνη τη μελωδία που σε βασάνισε. Αυτό θα πάρω. Βάζεις τις τυράντες της μουσικής και περπατάς αγέροχα, γνωρίζοντας ότι όλα τώρα αρχίζουν. Και η κάθε αρχή κουβαλά πάντα τον ενθουσιασμό του άγνωστου. Οι ήχοι του πλοίου δυναμώνουν στα αυτιά σου. Το ταξίδι σε περιμένει. Και όλα όσα περίμενες να έρθουν να σε βρουν, Κι όλα όσα περίμενες να ίσως έρθουν. περίμεναν να εσένα σε βρουν. να πας να τα ανταμώσεις. Ίσως περίμεναν εμένα να πάω να τα ανταμώσω. Κάθε ιδέα μοιάζει με ένα σπίρτο έτοιμο να ανάψει. Χρειάζεται όμως εκείνη η μαγική στιγμή που η σπίθα θα ανάψει τη φωτιά. Εκείνη τη φωτιά που θα δείξει τον δρόμο, θα γίνει φωτοδότης. Το 1942 γεννήθηκε ένας άνθρωπος που κρατούσε στα δυο του χέρια και το σπίρτο και τη φωτιά που θα το άναβε. Γιατί κάθε άνθρωπος που τολμά να ονειρευτεί πέρα από τα όρια του συνηθισμένου και του μη εφικτού, μπορεί να αλλάξει έστω και λίγο ή πολύ την πορεία των πραγμάτων. Αυτός ο άνθρωπος ήταν ο πρώτος άνθρωπος που συναντήσαμε μόλις τελειώσαμε τις σπουδές μας, που πίστεψε σε μας, καθόρισε τις πορείες μας και τελικά κατόρθωσε να καθορίσει και τις πορείες πολλών άλλων παιδιών. Ο Κώστα Τσαπούρας ξεκίνησε χωρίς τα εφόδια που έχουν άνθρωποι. Που τα βρήκαν όλα έτοιμα στη ζωή τους και περπάτησε έναν δρόμο που ο ίδιος επέλεξε, κόντρα στον άνεμο και έχοντας το πείσμα που έχουν όσοι καταφέρνουν να κατεβάσουν τα όνειρά τους στη γη. Γιος της Αντιγόνης της Μαμμούς και του Μάστρε Γιόρκου, σκαλιστή της άσπρης πέτρας των Λιμιών. Ένας άνθρωπος που πήρε από τους γονείς του την ικανότητα να εκμεεύει ιδέες και να σκαλίζει οράματα. Ένας άνθρωπος που σε μια εποχή που για τους περισσότερους αυτό ήταν τρέλα, ταξίδεψε από εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες μέχρι τη Δανία για να σπουδάσει γυμναστής. Λάτρευε τον αθλητισμό και οντας μαθητής υπήρξε αθλητής στίβου με πανκύπρια μετάλλια. Με την επιστροφή του στην Κύπρο, κατορθώνει άμεσα να εργοδοτηθεί ως γυμναστής στη σχολή Λαμπράκη και κάπου εκεί αρχίζει η σχέση του με την εκπαίδευση. Τη δεκαετία του 70 αλλάζει πλεύση και παντρεμένος πλέον φεύγει ξανά για τη Μεγάλη Βρετανία, όπου σπουδάζει αγγλική γλώσσα και λογοτεχνία και γυρίζει πίσω ως καθηγητής Αγγλικών. Αυτή ήταν η αρχή μιας πορείας που καταλήγει στην απόψινή μας βραδιά, φέρνοντας μας όλους εδώ να γιορτάζουμε τα 20 χρόνια ζωής μιας σχολής που οραματίστηκε και ίδρυσε ο ίδιος, αφήνοντας εμάς παρακαταθήκη να συνεχίσουμε το δικό του όραμα. Ο Κώστα Τσαπούρας ήταν ένας άνθρωπος που δεν μπορούσε να περάσει απαρατήρητος. Γέμιζε τους χώρους και είχε εκείνο το εκτόπισμα που έχουν οι άνθρωποι εκείνοι, οι οποίοι κατορθώνουν να μένουν ανεξίτηλοι στη μνήμη όλων όσων είχαν την τύχη να τους συναντήσουν. Ένα ανήσυχο πνεύμα, ασταμάτητος, βρισκόταν συνεχώς σε μια δημιουργική εγρήγορση. Αγαπούσε τη μουσική και το θέατρο και το ταπεραμέντο του το μετέφερε στις τάξεις που δίδασκε και έκανε τους μαθητές του να καθυλώνονται με τη διδασκαλία του. Σημαντική περίοδος της ζωής του, που αναπολούσε πάντα με μεγάλη αγάπη, ήταν και τα χρόνια που εργάστηκε πρώτα ως καθηγητής και έπειτα ως επικεφαλής του Αγγλικού Τμήματος στο Κολέγιο Μελκονιάν, στο οποίο φοιτούσαν Αρμένοι της Διασποράς από διάφορες χώρες του κόσμου.
πίστευε πάντα στους νέους και τους αγαπούσε πολύ. Πίστευε στον διάλογο και στη γόνιμη ανταλλαγή ιδεών. Και όταν έπρεπε να ορίσει ένα όνομα για το φροντιστήριο, αρχικά που ήθελε να δημιουργήσει, τότε σκέφτηκε μια λέξη, φόρουμ. Φόρουμ με τη λατινική έννοια του όρου, που δηλώνει έναν χώρο δημόσιων συζητήσεων, όπου οι άνθρωποι μπορούν να εκφράζουν τις σκέψεις και τους προβληματισμούς τους, έναν τόπο γόνιμου διαλόγου και επίλυσης προβλημάτων. Το φόρουμ γίνεται και επίσημα το πρώτο δικό του εγχείρημα στον τομέα της εκπαίδευσης το 1984, με την επίσημη εγγραφή του φροντιστηρίου και τη λειτουργία του στη Λεωφόρου Προδρόμου στο Στρόβολο και των παραρτημάτων του στον Πέρα Χωριονήσου, στο Δάλι, στα Λίμπια και στην Αλάμπρα. Το φροντιστήριο μεγαλώνει και τα ποσοστά επιτυχίας του στις εξωτερικές εξετάσεις και στις εισαγωγικές εξετάσεις άγγιζαν το 100%. Σιγά σιγά το φόρουμ ως φροντιστήριο εξελίσσεται σε ένα από τα πρώτα κέντρα εκπαίδευσης καθηγητών και εξεταστικό κέντρο του Cambridge. 1.200 μαθητές καταγράφονται το 1996, όταν το φροντιστήριο μεταστεγάζεται στα ιδιόκτητα πια κτίρια στο Πέρα Χωριονήσου. Σε αυτό το σημείο, η οικογένεια του Κώστα Τσαπούρα θα ήθελε να εκφράσει τις ευχαριστίες της στον πρώτο διευθυντή του φροντιστηρίου και στενό συνεργάτη, κύριο Μιχάλη Χρυσαφίνη, του οποίου η προσφορά υπήρξε πολύτιμη και καθοριστική. Οι επιτυχίες των μαθητών του φροντιστηρίου, η μεθοδικότητα, η αγάπη για τα παιδιά, η συνέπεια και η διάθεση για συνεχή βελτίωση που ξεκινούσαν από τον Κώστα Τσαπούρα και μεταλαμπαδεύοντας σε όλους εμάς, τους συνεργάτες του, αλλά και στις δεκάδες οικογένειες που εμπιστεύονταν τα παιδιά τους στο φροντιστήριο, έδωσε το έναυσμα για να γεννηθεί μια ομορφότερη ιδέα. Η ίδρυση μιας σχολής δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Η ιδέα αυτή έγινε κίνητρο και στόχος για τον Κώστα Τσαπούρα, που αφιέρωσε τη ζωή του στην υλοποίησή της. Έχοντας εφόδια στις αποσκευές του για αυτό το ταξίδι, την αγάπη του για τα παιδιά και την ανάγκη του να προσφέρει τα μέγιστα των δυνατοτήτων του στην εκπαίδευση, πήρε το ρίσκο και φούσκωσε τα πανιά σε ένα καράβι που 20 χρόνια τώρα αρμενίζει πότε σε τρικυμίες και πότε σε ήρεμα νερά. Αν σήμερα βρισκόταν ανάμεσά μας, είμαι σίγουρη πως θα χαμογελούσε, βλέποντας το όραμά του να έχει καρποφορήσει, βλέποντας γενιές μαθητών που πια μεγάλωσαν και άλλες που τώρα βρίσκονται στα πρώτα σκαλοπάτια της γυμνασιακής τους πορείας, να συμπορεύονται στον ίδιο χώρο, γιορτάζοντας τα 20 χρόνια της ιδιωτικής σχολής Φόρουμ. Ο Κώστα Τσαπούρας συνεχίζει να μας εμπνέει. Το ανήσυχο πνεύμα του, ο τρόπος σκέψης του, η μουσική που έντυνε τις στιγμές του, αποτελούν εκείνα τα γνώριμα τοπία που πάντα θα καταφεύγουμε για να πάρουμε δύναμη να συνεχίσουμε, να δούμε τον κόσμο με άλλα μάτια, όπως τον κοίταζε εκείνος, και να προσφέρουμε, εξελίσσοντας πρώτα εμάς τους ίδιους, στην εκπαίδευση και στα παιδιά. Και γέμισαν οι αποσκευές, όνειρα και στόχους. Κι ήταν στην επιστροφή τόσες πολλές που δεν χωρούσαν στα μπάρια του πλοίου και της καρδιάς. Κι άρχισαν να φωτίζουν οι ιδέες μες στην ψυχή και άρχισαν τα μεγαλεπίβολα σχέδια να φαίνονται εφικτά. Και πέφτουμε σε τείχους με κάτω. Έτσι ανάποδα λιγάω το βράδυ αυτό του νου τη βέργα. Λες τη στάθμη της αγάπης πάει να βρει, πόσοι κρύβονται στη λάσπη της αδερή, πως κοπήκανε στα δάχτυλα οι σταθεροί για ανθρώπων έργα. Αδιόρθωτα τα μάτια και οι καρδιές βλέπουν πια και φερμουάρ κατεστραμμένα, κι όπου δεν
τον Αύγουστο χάλι, λες και πέφτει τον σανσέρ σε ένα κέλι, που ένας το βλέπε το φως για Ανατολή κι άλλος για Δύση. Λες και μέσα μας τα αντίθετα τραβάν, να ψηφίσουνε στο ίδιο παραβάν, σαν αιώνιο ήσουν η βαραβάν του ανθρώπου η φύση. Για να πάρει κανείς την απόφαση να τολμήσει, πρέπει πρώτα να σπάσει τα δεσμά της ανασφάλειας που χαρακτηρίζει τα μεγάλα όνειρα. Τα όνειρα αυτά στηρίχθηκαν σε μια αρχική ιδέα και στο όραμα που είχε ο πατέρας μας, να ιδρύσει μια ελληνόφωνη σχολή δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, μια ελληνόφωνη σχολή που να προσφέρει γνώσεις, να καλλιεργεί δεξιότητες, να διαμορφώνει μια υγιή και ολοκληρωμένη προσωπικότητα μέσα από την προσφορά ποιοτικής εκπαίδευσης με επίκεντρο τον άνθρωπο. Το εγχείρημα αυτό δεν ήταν καθόλου εύκολο. Περιείχε το ρίσκο και τον κίνδυνο της αποτυχίας. Περιείχε όμως και τον ενθουσιασμό της ιδέας που το γέννησε. Έτσι, το 2002 ιδρύεται και λειτουργεί η Ιδιωτική Ελληνική Σχολή Φόρου, έχοντας συνολικά 25 μαθητές σε 2 τμήματα πρώτης τάξης και 12 καθηγητές. Δεν θα μπορούσε να μην γίνει μια ειδική μνήα και να μην πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ σε εκείνους τους γονείς που εμπιστεύτηκαν στην νεοσύστατη τότε σχολή μας την εκπαίδευση των παιδιών τους. Αυτοί οι πρώτοι 25 μαθητές αποτέλεσαν το έναυσμα και έγιναν το κίνητρο για την εξέλιξη της σχολής μας. Τα πρώτα χρόνια ήταν δύσκολα. Χαρακτηρίζονται όμως από εκείνη την νοσταλγία που αφήνουν στις ψυχές των ανθρώπων όμορφες αναμνήσεις. Αυτό νιώθουμε όσοι βιώσαμε εκείνες τις εποχές. Πολλές φορές το να κοιτάζει κανείς πίσω και να θυμάται από που άρχισε μπορεί να γίνει όθηση για να αντιμετωπίσει το μέλλον με μεγαλύτερη δύναμη. 25 μαθητές την πρώτη χρονιά, άλλοι 46 την δεύτερη, 76 την τρίτη και η αρχή έγινε. Τα πρώτα χρόνια ζωής της σχολής κύλησαν με τη ιδιομορφία που χαρακτηρίζει ένα σχολείο με μικρό αριθμό μαθητών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελούσαν ενδοσχολικοί εορτασμοί στους οποίους συμμετείχαν όλα τα παιδιά του σχολείου. Στις καρέκλες κάτω δεν υπήρχε ακροατήριο. Το κοινό όμως γινόταν οι γονείς, όλοι εκείνοι που στήριζαν τη λειτουργία της σχολής και μετατρεπόταν στους πιο ένθερμους υποστηριχτές της. Μια σχολής που δεν στεγαζόταν σε σύγχρονα κτίρια, που δεν είχε την ευκαιρία να διαθέτει σύγχρονα εξειδικευμένες αίθουσες διδασκαλίας, ούτε σύγχρονα εξοπλισμό και γήπεδα και εργαστήρια. Είχε όμως όλα εκείνα τα εφόδια που δημιουργούν οικογένειες, που δεν συνδέονται απαραίτητα με δεσμούς αίματος.
Γίναμε μια μεγάλη οικογένεια. Όλοι γνωρίζονται μεταξύ τους. Καθηγητές, παιδιά, γονείς, και δημιουργήθηκαν μεταξύ αυτών των ανθρώπων που πίστεψαν και εμπιστεύτηκαν τη Σχολή Φόρουμ στα πρώτα κιόλας χρόνια της λειτουργίας της σχέσης ζωής. Δίπλα στον πατέρα μας στάθηκε υποστηρικτικά και μεταφέροντας τις γνώσεις και την εμπειρία του ο πρώτος διευθυντής της σχολής μας, ο κύριος Μιχάλης Μακριόρκης. Ο οποίος ανέλαβε τα ενία του σχολείου και έθεσε τις πρώτες γερές βάσεις της επιτυχίας. Αξιοσημείωτη είναι και η συνεισφορά του κύριου Κώστα Μιγιώτη, πρώτου ακαδημαϊκού διευθυντή. Ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλουμε και στον κύριο Δημήτριο Αννίδη, το διευθυντή της σχολής από το 2009 μέχρι το 2011, οπότε και παράδοσε στην Αντιγόνη τα ενία της διεύθυνσης. Χωρίς τη δική του συμβολή, γνώσεις, εμπειρία, διοικητικές και οργανωτικές τους ικανότητες, τίποτα δεν θα ήταν το ίδιο. Καθώς πάντα μια επιτυχημένη αρχή δημιουργεί και τις προϋποθέσεις για μια ουσιαστική και καρποφόρα συνέχεια. Κύριε Μακριόργη, κύριε Μιγιώτη, κύριε Ιωαννίδη, σας ευχαριστούμε από καρδιάς για την πολύτιμη προσφορά σας στη σχολή και σας καλούμε στη σκηνή να σας απονείμουμε τιμητικές πλακέτες ως ελάχιστο δείγμα ευγνωμοσύνης. Και φτάνουμε στο 2008, όταν ετοιμαζόμαστε να αποχαιρετήσουμε με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση τους πρώτους απόφοιτους της σχολής. Ένας πρώτος κύκλος ολοκληρώθηκε. Πέρασαν 6 χρόνια από τη μέρα που οι πρώτοι μαθητές πέρασαν το κατόφλι του φόρουμ και θα έβγαιναν για να ανοίξουν τα φτερά τους. Ήταν επίσης η στιγμή που τα όρια αυτού του σχολείου έπρεπε να μεγαλώσουν για να εξελιχθεί το όραμα. Ο πατέρας μας οραματίστηκε ένα σχολείο με μεγάλα παράθυρα, χωρισμένο σε πτέρυγες, με κήπους ανάμεσά τους, με μια κεντρική αυλή που τα παιδιά θα γέμιζαν φως της τάξης τους. Ποιος θα ήταν όμως ο χώρος που θα στεγαζόταν αυτό το σχολείο? Ήδη από το 2002 είχε ξεκινήσει ο αγώνας για την εξέβρεση του χώρου αυτού. Δύσκολο εγχείρημα, μα με πείσμα και θέληση όλα στο τέλος ευωδώνονται. Ο χώρος που το σχολείο μας θα έθετε τα θεμέλια του βρέθηκε το 2003. Τα σχέδια ετοιμάστηκαν και το νέο σχολείο φάνταζε ιδανικό. Αυτό που τώρα απέμενε ήταν η εξασφάλιση των χρονοβόρων και πολυπόθητων άδειων οικοδομής, των νέων κτηρανών καταστάσεων. Σε αυτό το κομβικό σημείο, η ζωή μας αποκάλυψε το πιο ανατρεπτικό της πρόσωπο. Μας έδειξε ότι τα ανθρώπινα σχέδια μπορούν να διακοπούν απότομα, όπως απότομα και ξαφνικά μπορεί να διακοπεί το νήμα της ανθρώπινης ζωής. Γεμάτος χαρά και ανυπομονησία ο πατέρας μας κρατούσε επιτέλους στα χέρια του τις άδειες οικοδομής
μετά από αναμονή 6 χρόνων. Με τον ενθουσιασμό που έχουν οι άνθρωποι όταν βλέπουν τα όνειρα τους να υλοποιούνται. Λίγες μέρες όμως, μετά την εξασφάλιση των αδειών οικοδομής και λίγες μέρες πριν την πρώτη αποφοίτηση, το ρολόι της ζωής τους σταμάτησε και ο χρόνος πάγωσε. Απότομα, απροειδοποίητα και νωρίς. Γιατί είχε κι άλλα να προσφέρει. Γιατί είχε κι άλλα πολλά ακόμα να μας μάθει. Άφηνε πίσω του μια ισχυρή παρακαταθήκη και ένα ανολοκλήρωτο όραμα. Εμείς, ως συνεχιστές του έργου του, καλούμαστε να κληρονομήσουμε τα όνειρά του και να πάρουμε το νήμα από εκεί που μας το είχε αφήσει, για να τον κάνουμε περήφανο. Το χρωστούσαμε άλλωστε σε όλους εκείνους τους ανθρώπους που συμπορεύτηκαν μαζί μας στη δύσκολη αρχή. Το οφείλαμε στον πατέρα μας, που είχε θέσει την πραγματοποίηση αυτού του στόχου ως άξονα και επίκεντρο της ζωής του. Έφυγε χαρούμενος, γνωρίζοντας πως τα φτερά του φόρουμ μεγάλωναν, γνωρίζοντας πως όλα γίνονταν ακριβώς όπως τα είχε σχεδιάσει και θα έπαιρναν ανάσα από την τελευταία του πνοή για να ολοκληρωθούν. Σας ευχαριστώ. Τα μάτια σου ανοιχτά βράδυ πρωί, γιατί μπροστά σου πάντα πλώνεται ένα δίχτυ. Αν κάποτε στα βρόχια του πιαστεί, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Είσαι τυχερός, ξεκινά πάλι. Αν κάποτε στα βρόχια του πιαστεί, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος μες στην άκρη της κλωστής. Κι αν είσαι
Ένας κόσμος, τραγούδια, ένα δάσος αγαπώ. Μες στα μάτια σου παίζουνε κρυφτό. Έχεις πει στη ζωή μου την καρδιά μου να πονάς, κι απ' το γέλιο στο δάκρυ με γυρνάς. Να σε πάρω δικιά μου με έναν έρωτα τρελό, φουρτουνιάζει κι απόψε το μυαλό. Το φεγγάρι αλήτη σου χαϊδεύει το κορμί, κι η νύχτα μυρίζει για σεμί. Τώρα τι να σου πω, Θεό που σ' αγαπώ. Τα άστρα κι η καημή, κι η νύχτα μυρίζει για σεμί. Ταξιδεύω μαζί σου κι είναι οι σκέψεις μου κρυφές, μα ταξίδι δεν κάναμε ποτέ. Να σε κάνω δικιά μου, σε φωνάζω τις βραδιές, μα δεν ήρθες και σήμερα και χθες. Είμαι μόνη κι απόψε μέσα σ' όνειρα φωτιά, η αγκαλιά σου για μένα ξενιτιά. Το φεγγάρι αλήτη σου χαϊδεύει το κορμί, κι η νύχτα μυρίζει για σεμί. Τώρα τι να σου πω, Θεό που σ' αγαπώ. Τα άστρα κι η καημή, κι η νύχτα μυρίζει για σεμί. Τώρα τι να σου πω, Θεό που σ' αγαπώ. Τα άστρα κι η καημή, κι η νύχτα μυρίζει για σεμί. Το 2010 ήταν για την οικογένεια μας μια χρονιά ορόσημο. Ήταν η χρονιά που παρά τις δυσκολίες που κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε, το όραμα του πατέρα μας πήρε σάρκα και οστά. Το όνειρο του για ένα πρότυπο σχολείο γίνεται πραγματικότητα. Έτσι, τον Σεπτέμβριο του 2010 πραγματοποιείται η μεταστέγαση της σχολής στα υπερσύγχρονα κτίρια μας. Ακριβώς όπως αυτός τα ονειρεύτηκε και τα σχεδίασε. Το σχολείο μας άρχισε να μεγαλώνει, μα παρέμενε πιστό στις βασικές αρχές και αξίες πάνω στις οποίες στηρίχθηκε η ίδρυση του, παρέχοντας στα παιδιά ποιοτική εκπαίδευση και θέτοντας τα στο επίκεντρο, με πρώτη στο μέλημα την ευτυχία τους. Η μεταστέγαση μας στα νέα κτίρια ήταν ένα εγχείρημα δύσκολο και πολύπλοκο, το οποίο δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί αν δεν είχαμε τη στήριξη της οικογένειας Λοή και της εταιρείας Lois Bitters, τους οποίους σε αυτόν το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά για τη συνεργασία όλα αυτά τα χρόνια, καθώς και για τις σχέσεις ζωής που δημιουργήθηκαν ανάμεσα στην οικογένεια μας και τη δική τους. Νικόλα μου, σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε το όραμα μας και μαζί το κάναμε πραγματικότητα. Ευχαριστούμε. Μια δύσκολη σελίδα αυτής της ιστορίας που αποτέλεσε μεγάλη πρόκληση για την επιβίωση και τη συνέχιση της πορείας μας ήταν το 2013. Η πρωτόγνωρη οικονομική κρίση που έπληξε εκείνη τη χρονιά ολόκληρη την κυπριακή κοινωνία δεν άφησε κανέναν ανεπηρέαστο. Ήταν μία από εκείνες τις στιγμές που οι άνθρωποι ή απελπίζονται και τα παρατούν ή σηκώνουν μανίκια και δουλεύουν σκληρότερα για να κρατήσουν ζωντανά όσα πέτυχαν.
Με υπομονή, επιμονή και σκληρή δουλειά καταφέραμε να πάμε κόντρα στον άνεμο και να συνεχίσουμε το ταξίδι μας με συνοδοιπόρους, τους μαθητές μας και τις οικογένειες τους που έπρεπε να στηρίξουμε και να μας στηρίξουν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλουμε όμως στον οικονομικό μας διευθυντή Κωνσταντίνο Χατζικοσταντή, που σε στιγμές εξαιρετικά δύσκολες υπερασπίστηκε το σχολείο μας με εργατικότητα, σένος και πάνω απ' όλα αγάπη. Φίλε Κωνσταντίνο, ευχαριστούμε για τη διαχρονική στήριξη και την αφοσίωση σου σε αυτόν το όραμα. Επίσης, στους καθηγητές μας, αλλά και στο υπόλοιπο προσωπικό, που κατά τη διάρκεια αυτής της δύσκολης περίοδου υπερέβαλαν εαυτόν και στάθηκαν δίπλα μας, στηρίζοντας με όλες τους τις δυνάμεις αυτήν την προσπάθεια με οποιοδήποτε κόστος. Γιατί εκείνοι που δεν τα παρατάνε στα δύσκολα είναι εκείνοι που τελικά αποδεικνύουν τη γνήσια αγάπη για αυτό που κάνουν, και η αγάπη μας για τα παιδιά ήταν μεγαλύτερη από τις οικονομικές δυσκολίες. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Λίγο αργότερα στον δρόμο μας βρέθηκε ένας άνθρωπος που ήθελε να φουσκώσει τα πανιά του καλαβιού με έναν αέρα αλλαγής, ανανέωσης και καινοτομίας. Αυτός ο άνθρωπος δεν είναι άλλος από τον ακαδημαϊκό μας διευθυντή Δόκτωρα Σοκράτη Χτίστη, που μετέφερε σε εμάς το όραμα του για έναν πρωτοποριακό πρόγραμμα που θα επέτρεπε στο κάθε παιδί να εξελίσσει τη δική του μοναδική και ανεπανάληπτη προσωπικότητα. Έτσι, το 2015 εφαρμόσαμε στη σχολή μας το καινοτόμο πρόγραμμα ανάπτυξης νοημοσύνης. Ένα πρόγραμμα που επέφερε δυναμικές αλλαγές στο εκπαιδευτικό μας σύστημα, αναβαθμίζοντας τους στόχους και τη δυναμική της σχολής μας. Και από τότε μότο μας είναι ότι ο κάθε μαθητής είναι μοναδικός. Στο πλαίσιο αυτής της φιλοσοφίας, την ίδια χρονιά λειτουργήσε στο σχολείο μας το αθλητικό τμήμα, καθώς και το πρώτο τμήμα χορού στην Κύπρο. Το πρόγραμμα ανάπτυξης νοημοσύνης, εφαρμόζοντας πρωτοποριακές εκπαιδευτικές μεθόδους, έχει ως στόχο να βοηθήσει το κάθε παιδί ξεχωριστά και να φτάσει στο μέγιστο των ατομικών του δυνατοτήτων. Με τις δυναμικές και ουσιαστικές αλλαγές του έφερε εξαιρετικά αποτελέσματα στον ακαδημαϊκό τομέα και κατ' επέκταση οδήγησε τη σχολή μας σε μια ανωδική πορεία. Πρόθεση μας είναι να μεταδώσουμε στους μαθητές μας τη φιλοσοφία ότι κάθε μέρα στοχεύουμε σε μια καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας, και αυτόν οδηγεί στην πραγματική ευτυχία. Τίποτε από όλα όσα έχουν προαναφερθεί δεν θα ήταν εφικτά χωρίς τον Σοκράτη Χτίστη. Ένα χαρισματικό άνθρωπο που έχει πια ταυτιστεί με τη σχολή μας. Έναν άνθρωπο που πιστεύει στη συνεχή εξέλιξη. Σοκράτη μου, μόνο ευγνωμοσύνη και ευλογία θα μπορούσαμε να αισθανόμαστε για το γεγονός ότι συναντήθηκαν οι δρόμοι μας και έχουμε την ευκαιρία να μοιραζόμαστε ένα κοινό όραμα και να το εξελίσσουμε. Σε ευχαριστούμε για όλα όσα πρόσφερε στο σχολείο μας. Σήμερα γιορτάζουμε τα 20 χρόνια από την ίδρυση μας. Είμαστε βέβαιοι ότι θα είμαστε εδώ και για τα επόμενα χρόνια, πλάθοντας χαρακτήρες και προσωπικότητες. Μα το πιο σημαντικό, σκοπός μας είναι να βλέπουμε ευτυχισμένα παιδιά που διαπρέπουν στην κοινωνία. Ευχαριστώ. Μέσα στη σιωπή της σκέψης μου, αντιλαμβάνομαι τον εσωτερικό μου κόσμο σαν ένα σπόρο. Κατά κάποιο τρόπο μικρό και ασήμαντο, αλλά και γεμάτο δυνατότητες. Και βλέπω μέσα του το σπόρο ενός θαυμάσιου δέντρου. Του δέντρου της ζωής μου σε διαδικασία εξέλιξης. Κάθε σπόρος περιέχει το πνεύμα του δέντρου που θα γίνει μετά. Κάθε σπόρος ξέρει πώς να μετατραπεί σε δέντρο, πέφτοντας σε γόνιμη γη, απορροφώντας τους χυμούς που τον τρέφουν, απλώνοντας τα κλαδιά και τα φύλλα του, γεμίζοντας καρπούς και λουλούδια, για να μπορέσει να δώσει ό,τι έχει να δώσει. Κάθε σπόρος ξέρει πώς θα καταφέρει να γίνει δέντρο. Και τόσοι είναι οι σπόροι όσα και τα κρυφά όνειρα. Μέσα μας αμέτρητα όνειρα περιμένουν τη στιγμή που θα γονιμοποιηθούν, θα πετάξουν ρίζες και θα γεννηθούν, θα πεθάνουν σαν σπόροι για να γίνουν δέντρα. Δέντρα θαυμάσια και περήφανα που όλα μαζί μας λένε σταθερά να ακούμε την εσωτερική μας φωνή, να ακούμε προσεκτικά τη σοφία των ονείρων που έχουμε μέσα μας.
Και έτσι, αγαπητοί φίλοι, φτάνουμε στο τώρα, στο απόψε, που γιορτάζουμε 20 χρόνια ζωής. Είμαι πολύ συγκινημένη που βλέπω απόψε εσάς εδώ, ανθρώπους αγαπημένους, που κατά τη διάρκεια της αναδρομής που έκανε ο Γιώργος και ο Χρήστος, μοιραστήκαμε πολλά, αγωνιστήκαμε μαζί, περάσαμε δυσκολίες και χαρές. Διάβασα κάτι που είπε ο Άλμπερτ Αϊνστάιν και δεν έχει να κάνει ούτε με τη φυσική, ούτε με τα μαθηματικά, αλλά με ένα από τα σπουδαιότερα συναισθήματα, την ευγνωμοσύνη. Είπε λοιπόν, 100 φορές τη μέρα υπενθυμίζω στον εαυτό μου ότι η εσωτερική και εξωτερική μου ζωή εξαρτώνται από το μόχθο άλλων ανθρώπων, εν ζωή και τεθνεόντων, και ότι πρέπει να υπερβώ εαυτόν για να δώσω ισόποσα όσα έλαβα και εξακολουθώ να λαμβάνω. Αυτό ακριβώς αισθάνομαι και εγώ, αγαπητοί φίλοι, ευγνωμοσύνη. 20 ολόκληρα χρόνια γεμάτα αγωνίες, ανατροπές, απώλειες, δυσκολίες, αλλά και προσπάθεια, επιτυχίες, προσφορά, εξέλιξη. Κάθε φορά που βρισκόμαστε μπροστά από ένα φαινομενικά ανυπέρβλητο πρόβλημα, είναι μαγικό το πώς η ευγνωμοσύνη γεννάει το ψυχικό σθένος και τη δύναμη που σε κάνει να νιώθεις πως το χρωστάς στους ανθρώπους που έχεις δίπλα σου, να παλέψεις και να μην τα παρατήσεις. Απόψε, λοιπόν, μια βραδιά γιορτής, εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου προς όλους εσάς, τους μαθητές, τους αποφύτους, τους παλιούς και νέους γονείς, τους πρώην και νυν συναδέλφους, συνεργάτες και φίλους του σχολείου μας, που είστε απόψε εδώ, αλλά και προς αυτούς που λείπουν και μας λείπουν. Όλοι και ο καθένας σας ξεχωριστά συμβάλλατε στο να φτάσουμε σήμερα εδώ. Η σχολή που ξεκίνησε τότε, πριν από 20 χρόνια, με 25 παιδιά και ακόμη λιγότερο προσωπικό, λειτουργεί πλέον σήμερα με 720 παιδιά και 110 άτομα προσωπικό. Παράλληλα, κάθε σχολική χρονιά σηματοδοτείται από τα εξαιρετικά αποτελέσματα των μαθητών μας στις παγκύπριες εξετάσεις, συμβάλλοντας έτσι στην πραγματοποίηση των στόχων, των ονείρων των μαθητών μας. Κατ' επέκταση, από το 2015, με την εφαρμογή του ΠΑΝ και τη συνεπακόλουθη πληθώρα διακρίσεων και των ιδιαίτερα αξιόλογων αποτελεσμάτων των μαθητών μας σε παγκύπριους διαγωνισμούς, το Φόρουμ κατατάσσεται σχεδόν πάντα ανάμεσα στις πρώτες 2 θέσεις σε όλους τους σημαντικούς διαγωνισμούς που διεξάγονται με τη συμμετοχή σχολείων από όλη την Κύπρο. Πυρήνας φυσικά αυτής της επιτυχίας διαχρονικά είναι οι καθηγητές μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους εξαιρετικούς καθηγητές που ήταν αυτά τα 20 χρόνια μέρος της οικογένειας του Φόρουμ. Σήμερα είμαστε πολύ συγκινημένοι που σας βλέπουμε ξανά σήμερα εδώ, όλους μαζί. Σας ευχαριστούμε όλους και τον καθένα ξεχωριστά για την υπερπροσπάθεια που καταβάλατε όλα αυτά τα χρόνια, για το ότι δουλέψατε ακούραστα με την ψυχή σας, δείχνοντας επαγγελματισμό, υπέρμετρο ζήλο, αλλά και αστήρευτη αγάπη για τα παιδιά. Σίγουρα, αγαπητοί φίλοι, δεν είμαστε το τέλειο σχολείο. Όμως, μαθαίνουμε από τα λάθη μας και κάνουμε συνεχείς προσπάθειες βελτίωσης. Γιατί, για να μπορέσει να εξελιχθεί κανείς, οφείλει να γυρίζει πίσω, να αναμετριέται με τα λάθη του και να ακούει τις φωνές που επισημαίνουν σημεία που θα μπορούσα να ήταν και αλλιώς και να αλλάζει προς το καλύτερο, προς το κάθε καλύτερο. Πολλά τα διλήμματα και μεγάλες οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε σε ένα χώρο που επίκεντρο είναι τα παιδιά. Όταν έρθει η ώρα της λήψης απόφασης στη διεύθυνση, δεν σημαίνει ότι πάντα συμφωνούμε μεταξύ μας. Υπάρχουν και στιγμές της διαφωνίας και στιγμές της έντασης. Στο τέλος όμως, ενωνόμαστε σαν μια γροθιά. Όπως τότε, στη δύσκολη περίοδο της πανδημίας του 20, που σε χρόνο ρεκόρ καταφέραμε να εξοικειωθούμε με το μέχρι τότε άγνωστο έδαφος της ψηφιακής διδασκαλίας, επιμορφώσαμε το προσωπικό μας και σε 3 μέρες ήμασταν έτοιμοι να συνεχίσουμε την απρόσκοπτη παροχή της γνώσης στους μαθητές μας μέσα από τη διαδικτυακή εκπαίδευση. Η ομαδικότητα υπήρξε και είναι για το σχολείο μας η ισχυρότερη δύναμή μας. Για όλους αυτούς τους λόγους είμαι ευγνώμων για τη συγκλονιστικά υπέροχη ομάδα βοηθό διευθυντών μας. Και για όσους δεν είναι πλέον μαζί μας, τη Μαριλένα, τη Γλάφκη, το Σίμω, το Βακανά, τη Δήμητρα, την Ελίνα, τη Μουρούτη, τη Μαραθέφτη. Αλλά και για τους 10 βοηθούς διευθυντές που είναι τα τελευταία χρόνια στο πλευρό μου. Όλοι αυτοί ήταν και είναι η πιο σπουδαία ομάδα στενών συνεργατών που θα μπορούσα ποτέ να έχω. Ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου τους άξιους και πολύτιμους συνεργάτες μου, βοηθούς διευθυντές Α, Ελεονόρα Μεταξά, Μάριο Κατσουρό, Γεωργία Λάτσια,
για τους βοηθούς διευθυντές Γεωργία Καρσερά, Μαρία Χριστοδουλίδου, Παναγιώτα Κωνσταντίνου, Αντώνη Λοϊζίδη, Φίλιο Φάνη, Στέλλα Ιωάννου και Στέγιο Οικονομίδη, που καθημερινά δουλεύουν ασταμάτητα με όλες τους τις δυνάμεις για την εύρυθμη λειτουργία του σχολείου και για το καλύτερο για τα παιδιά μας. Όσο όμως και αν μεγαλώνει το σχολείο μας, υπάρχει κάτι που μένει σταθερό. Το οικογενειακό κλίμα πάνω στο οποίο οικοδομήθηκε και η αγάπη που συνδέει όλα τα μέλη αυτής της οικογένειας. Η αγάπη για τους μαθητές μας, η αγάπη των συναδέλφων για το σχολείο μας και η αγάπη δική σας, εσάς των γονιών, για όλους εμάς. Κλείνοντας τον κύκλο των ευχαριστειών, θερμές ευχαριστίες εκφράζω σε εσάς, αγαπητοί γονείς, στους εκάστοτε προέδρους του Συνδέσμου Γονέων, τις κυρίες Μάστρου Τσακιστού Παπαδοπούλου και στους κυρίους Χαρίτονος, Χριστοδουλίδη, Εροδιακόνου και Χατζηπολικάρπου, στα μέλη του Συνδέσμου Γονέων, αλλά και σε όλους εσάς τους γονείς, οι οποίοι στηρίζετε την κάθε μας προσπάθεια και αποτελείτε τους καλύτερους πρεσβευτές του σχολείου μας. Συνοδοιπόροι σε αυτή την 20χρονη πορεία, μας δείξατε εμπιστοσύνη και να αποθέσατε σε εμάς την παιδεία των παιδιών σας. Την γονεϊκή εμπιστοσύνη, την οποία με τη σειρά μας μετουσιώσαμε σε αγάπη προς τον κάθε μαθητή μας. Τώρα, συνεχίζουμε με την ίδια αγάπη για τα παιδιά, που είναι το ισχυρότερο κίνητρό μας, να κοιτάζουμε αισιόδοξα το μέλλον της σχολής. Η αισιοδοξία μας πηγάζει από τα βλέμματα των μαθητών και των αποφύτων μας, από την υποστηρικτική παρουσία των γονιών που μας εμπιστεύονται τα παιδιά τους και από τη δυναμική της ομάδας των εκπαιδευτικών και των συνεργατών μας, που κάθε μέρα δίνουν το μέγιστο των δυνατοτήτων τους, επενδύοντας στο όραμα της σχολής. Ολοκληρώνοντας αυτή την αναδρομή, στα 20 χρόνια ζωής της Σχολής Φόρουμ, δεν θα μπορούσα να κατέβω από το βήμα απόψε, χωρίς να αναφερθώ για πρώτη φορά στη ζωή μου, δημόσια, στο άτομο εκείνο που πρώτο πίστεψε, αγάπησε και πρόσφερε στο Φόρουμ με τον πιο έμπραχτο και ανιδιοτελή τρόπο και που αποτελεί τις ρίζες αυτού του οικοδομήματος. Αυτή δεν είναι άλλη από την αγαπημένη μας μάνα Ανδρούλα Τζαμπούρα. Αγάπησε τόσο βαθιά και αληθινά το Φόρουμ, από την πρώτη στιγμή της δημιουργίας του, όσο αγάπησε και τον ιδρυτή του, τον πατέρα μας. Δίπλα του σε κάθε βήμα, στο πλευρό του σε κάθε ιδέα που γεννιόταν στο μυαλό του, σε σημείο που καμιά φορά αυτό ήταν πρόβλημα. Από τα πρώτα βήματα της σχέσης τους, τον στήριξε στην αλλαγή πλεύσης των σπουδών του όταν έφυγε για μεγάλο χρονικό διάστημα στην Αγγλία, την πρώτη φορά αφήνοντας την πίσω έχοντας 2 παιδιά και τη δεύτερη φορά έχοντας μας και τους 3. Όταν ιδρύθηκε το φροντιστήριο Φόρουμ, η μητέρα μας διαδραμάτισε τόσους πολλούς ρόλους, καλύπτοντας κάθε κενό. Ήταν ο άνθρωπος για όλες τις δουλειές. Σε κάθε παράρτημα ήταν ο άνθρωπος που φρόντιζε για την καθαριότητα των χώρων. Ήταν επίσης για δεκαετίες η οδηγός που μετέφερε με το λεωφοριάκι μέχρι αργά το βράδυ γενιές μαθητών από τις γύρω περιοχές στα σπίτια τους. Ενδιάμεσα το δρομολογείο εκτελούσε χρέη γραμματείας και λογιστηρίου. Παράλληλα όμως, ποτέ δεν παραμέλησε την οικογένειά της. Βρίσκαμε πάντα ζεστό φαγητό στο τραπέζι και ήμασταν πάντα φροντισμένοι. Ανάμεσα σε όλα αυτά, έβρισκε επίσης χρόνο να κεράσει τους αγαπημένους της καθηγητές στο διάλειμμα μαζί με τον καφέ τους, ελιόπιτες ή κάτι άλλο που θα έφτιαχνε ίδια για να τους κεράσει, για να τους ξεκουράσει. Το χειμώνα, κάποιες φορές μαγείρευε στο μικρό κουζινάκι του παλιού σχολείου για τους μαθητές που αργούσαν να σχολάσουν και θα έφταναν αργά στο σπίτι τους. Ήταν μάνα για όλους. Ακόμα και σήμερα λέει ότι εκείνα ήταν τα πιο ευτυχισμένα χρόνια της ζωής της. Αυτή η προσφορά της για δεκαετίες ήταν το προζύμι, έτσι ώστε μετέπειτα η σχολή αυτή να μπορέσει να θέσει τις βάσεις που της επιτρέπουν να συμπληρώνει φέτος 20 ολόκληρα χρόνια ζωής. Απόψε, θέλω να σου πω ότι είσαι το πιο σπουδαίο πρότυπο γυναίκας για μένα και σε ευχαριστούμε και οι 3 για ό,τι έκανες για την οικογένειά μας και για αυτό το σχολείο.
στις 30 φιλένη μου να σ' αποχαιρετήσω. Μεν φοβηθείς τη μάνα μου, μήτε κανέναν άλλον. Μόνο 30 φιλένη μου πρόφτασε δίχως άλλο. Κι αν να μπεις της πόρτας μου, με κρύψεις τον καημό σου, μα ρώτα και τη μάνα μου και πέτεις που εν ο γιος σου. Κι αν τα σε δει η μάνα μου, που λόγια να σε πάρει, μ' αν είσαι αγάπη πιστική, στο νου σου μεν τα βάλεις. Στο νου σου μεν τα βάλεις. Αγάπησα την Μπουκαριάς, άμαν και χάρηκα την. Τον ένα χρόνον είχα την, τον άλλον έχασα την. Την καρδιά μου εσείς καμένη και με τυραννείς. Λυπηθούμε, αντί να πιω να με πονείς.
Και τότε, μια γυναίκα που βαστούσε ένα μωρό στην αγκαλιά, του είπε «Μίλησέ μας για τα παιδιά». Και εκείνος απάντησε «Τα παιδιά δεν είναι δικά σας παιδιά. Είναι η γη και οι κόρες της λαχτάρας της ζωής για τον εαυτό της. Έρχονται στον κόσμο μέσα από εσάς, αλλά δεν ανήκουν σε εσάς. Και παρότι είναι μαζί σας, δεν ανήκουν σε εσάς». Μπορείτε να τους δώσετε την αγάπη σας. Όχι όμως τις σκέψεις σας, γιατί έχουν τις δικές τους σκέψεις. Μπορείτε να στεγάσετε το σώμα τους, όχι όμως την ψυχή τους. Γιατί η ψυχή τους ζει στο σπίτι του αύριο, που εσείς δεν μπορείτε να επισκεφτείτε ούτε καν στα όνειρά σας. Μπορείτε να πασχίσετε να τους μοιάσετε. Μην προσπαθείτε όμως να τα κάνετε να σας μοιάσουν. Γιατί η ζωή δεν πηγαίνει πίσω, ούτε μένει στο χτες. Είστε τα τόξα, από τα οποία τεινάζονται σαν ζωντανές σαΐτες, τα παιδιά σας. Ο τοξότης βλέπει στόχο στη γραμμή του απείρου και σας λυγίζει με τη δύναμή του, ώστε οι σαΐτες του να φύγουν γοργά και να φτάσουν μακριά. Δεχτείτε το λύγισμά σας στα χέρια του με χαρά, γιατί αυτός, όπως αγαπά τη σαΐτα που εκτοξεύεται, αγαπά και το τόξο που είναι σταθερό. Κάθε ομορφιά και μεγαλείο σε αυτόν τον κόσμο δημιουργείται από μία μόνο σκέψη ή συναίσθημα μέσα στον άνθρωπο. Κάθε τι που βλέπουμε σήμερα, κάθε τι που έφτιαξαν οι προγόνοι μας, ήταν πριν φανερωθεί μία σκέψη στο νου ενός ανθρώπου ή μια παρόρμηση στην καρδιά μιας γυναίκας. Και είναι το κάθε σήμερα, η ελπίδα και το αύριο που μας περιμένει ανάμνηση. Από πάντα και για πάντα. Είμαι περήφανος για αυτά τα παιδιά, τους συγχαίρω με όλη μου την καρδιά, τους ευχαριστώ. Οι διακρίσεις και οι επιτυχίες δεν είναι αυτός ο σκοπός. Είναι αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς παιδιών και εκπαιδευτικών και πρέπει να προβάλλονται. Εγώ πιστεύω στους νέους. Εγώ πιστεύω στους νέους. Εγώ πιστεύω στους νέους. Πιστεύω στους νέους. Όλα τα άνθη που βλέπω στους δρόμους
Για σένα είναι η πρώτη βροχή του χειμώνα. Για σένα ανθίζουνε κόκκινα ρόδα. Εσύ είσαι το τυχερό μου αστέρι, όλη η φύση κι ο κόσμος το ξέρει, σαν μας βλέπουν μαζί αγκαλιά. Η μοίρα μου με στείλε στα βήματά σου, ζω μονάχα για να είμαι κοντά σου, να αναπνέω, να νιώθω ζωή. Δικά σου όλα τα άνθη που βλέπω στους δρόμους. Δικά σου τα γλυκά πρωινά αυτού του κόσμου. Για σένα είναι η πρώτη βροχή του χειμώνα. Για σένα ανθίζουνε κόκκινα ρόδα. Για σένα. Η αγάπη μόνο βαστάζει όλα τα φορτία. Γιατί η αγάπη είναι το μέγα φορτίο. Η αγάπη σηκώνει το βάρος του ουρανού. Η αγάπη υπομένει τα μαρτύρια της πυράς. Μπορώ να υπομένω τα μαρτύρια της πυράς, γιατί η αγάπη είναι ο ουρανός και η πυρά. Η αγάπη πιστεύει στη ζωή και στο θάνατο. Η αγάπη πιστεύει στο θαύμα. Γιατί η αγάπη είναι η ζωή και ο θάνατος. Γιατί η αγάπη είναι το θαύμα. Η αγάπη προσεύχεται και ενεργεί. Η αγάπη αγρυπνεί. Γιατί η αγάπη είναι προσευχή και πράξη. Γιατί η αγάπη είναι η μυστική αγρυπνία. Η αγάπη κρατάει όλα τα χαμόγελα και όλα τα δάκρυα. Η αγάπη δίνει τον άρτο και τον ίνο εγγύηση για την αιωνιότητα. Γιατί η αγάπη είναι ο μυστικός δείπνος. Και η μεγάλη υπόσχεση. Η αγάπη έπλασε τον άνθρωπο. Η αγάπη εδώρισε το φως. Γιατί η αγάπη είναι το φως και η δωρεά. Γιατί η αγάπη είναι ο άνθρωπος. Για εμάς, αυτό το σχολείο είναι η αγάπη. Για εμάς, αυτό το σχολείο είναι το φως. Για εμάς, αυτό το σχολείο είναι οι άνθρωποι του. Εκ μέρους των μαθητών και των καθηγητών, εκ μέρους των βοηθών διευθυντών και όλου του προσωπικού του σχολείου μας, οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους που γεμίζουν τις μέρες μας με φως. Στους ανθρώπους που γεμίζουν τις μέρες μας με αγάπη. Γιώργο, Χρήστο, Αντιγόνη, σας ευχαριστούμε για όλα όσα κάνετε καθημερινά για εμάς. Γιατί είστε δίπλα μας στα εύκολα και στα δύσκολα. Γιατί για μας είστε οικογένεια. Δώσ' μου ένα όνομα να μην χαθώ. Δώσ' μου ένα όνειρο να κρατηθώ. Δώσ' μου ένα όραμα να αντισταθώ. Δώσ' μου ένα
Πάνω σύννεφο σε ένα παράδεισο, σε κάποιο αστέρι. Πάνω από σύννεφα, πάνω από θάλασσες και από στεριές, στους γαλαξίες και στις απέραντες τις αστεριές. Πάνω από σύννεφα, πάνω από θάλασσες και από στεριές, στους γαλαξίες και στις απέραντες τις αστεριές. Ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου όλους τους συντελεστές που μας συγκίνησαν μέσα από αυτό το ταξίδι αναμνήσεων στον χρόνο. Ευχαριστώ θερμά τους Μάριο Κατσουρό, Χριστοδουλίδου Μαρία, Παντελίτσα Ιωάννου, Λίλια Παπά, Νίκο Ευαγγέλου, Ειρήνη Ανδρέου, Λοϊζίδη Αντώνη, Παρασκευά Ελένη, Τσολιά Ειρήνη, Παπαγεωργίου Κατερίνα, Καμπέρη Μαρία, Αριστίδου Κωνσταντίνα, Κώστα Κυριάκο, Γεωργίου Ρένο, Καρατσόλη Μαρίνα, Νικολάου Παντελή, όλο το βοηθητικό προσωπικό της σχολής και τους μαθητές, τους τελειόφοιτους και τους άλλους μαθητές που βοήθησαν στο στήσιμο, αλλά κυρίως το μεγαλύτερο και το πιο δυνατό χειροκρότημα στα παιδιά που συμμετείχαν. Θα χαρούμε πολύ τώρα να σας δούμε στο δεύτερο μέρος, το πιο χαλαρό. Ο Σύνδεσμος Γονέων ετοίμασε πολλά ωραία εδέσματα. Τα εισιτήρια σας εξαργυρώνονται σε οτιδήποτε ή σε παιχνίδια για τα παιδιά. Και καλώ στο βήμα τον πρόεδρο του Συνδέσμου Γονέων να σας πει τι ακολουθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αξιότιμοι διευθυντές, αγαπητοί καθηγητές, εκλεκτοί προσκλητημένοι. Με αφορμή τη σημερινή εκδήλωση που διοργανώνουμε μαζί με το σχολείο, ως πρόεδρος του Συνδέσμου Γονέων, θα ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μου σε όλους τους συντελεστές, οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια εργάστηκαν με ζήλον, κόπον, ομαδική εργασία ώστε να βρισκόμαστε σήμερα εδώ και να γιορτάζουμε 20 χρόνια λειτουργίας της Ιδιωτικής Σχολής Φόροκου. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στον αείμνηστον Κώσταν Τζαπούραν, εμπνευστή και ιδρυτή της σχολής, ο οποίος κατάφερε, υλοποιώντας το όραμά του, να μας οδηγήσει σήμερα εδώ. Εύχομαι, όπως η Ιδιωτική Σχολή εξακολουθήσει να έχει ανωδική πορεία με τις επιτυχίες της, να πολλαπλασιάζονται και να συνεχίσει να προσφέρει στους μαθητές και μελλοντικούς πολίτες του τόπου μας τις γνώσεις καθώς και τα εφόδια για να πετύχουν τους στόχους τους. Ως Σύνδεσμος Γονέων, σας διαβεβαιώνουμε ότι θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε καθημερινά με τον ίδιο ζήλο, σε συνεργασία με τη διεύθυνση του σχολείου, προσφέροντας όσα περισσότερα μπορούμε για την πρόοδο και την ευημερία των παιδιών μας. Σας προσκαλούμε με χαρά στο δεύτερο μέρος της εκδήλωσής μας για φαγητό και διασκέδαση με τα παιδιά μας. Αναμένουμε και αυτήν τη φορά τη στήριξή σας, ώστε ως Σύνδεσμος Γονέων να μπορέσουμε να ενοποιήσουμε τους στόχους μας. Φέτος, όπως και τα προηγούμενα χρόνια, ο Σύνδεσμος θα διαθέσει μέρος των εσόδων στο Σύνδεσμο Γονέων και Φίλων Καρδιοπαθών Παιδιών. Καλή συνέχεια σε όλους.